Γεια σας παιδιά, Κιλάρος Pro Max εδώ και σήμερα θα παίξουμε Blitz Royale. Από ό,τι βλέπετε λοιπόν θα παίξουμε μέχρι να πάρουμε win. Ωραία, πατάω ready. Εγώ λέω να αλλάξω το outfit, γιατί αυτό δεν μου αρέσει. Εγώ λέω να βάλω τον Iron Man. Όχι, την Echo λέω. Πάμε. Λοιπόν, αν like, subscribe, άμα θέλετε περισσότερα τέτοια βίντεο, και γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Μου έπεσε κάτω εντωμεταξύ ολόκληρο το σπίτι, τέλος πάντων. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια άμα θέλετε και με άλλα παιχνίδια να το κάνω. Και θα διαλέξω εγώ ποιο παιχνίδι θέλετε να κάνω βίντεο. Λοιπόν, πάμε. Θα πέσουμε Lazy Labs στο καλύτερο μέρος. Δεν με αφήνει να δω αυτό το... Ωραία. Ωραία. Όπα. Άτο. Όπα. Όπα, Παναγία μου. Όπα. Πού θα πας εσύ, θα ξεφύγεις? Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ ρε μεγάλε. Το ξέρω, είμαι άχρηστος, αλλά προσπαθώ. Παναγία μου. Έλα, έλα. Ουπ. Έλα. Άντε, γεια. Οπα, φέρτο. Ναι, το ξέρω, είναι χάλια η ποιότητα του βίντεο, αλλά προσπαθώ να την κάνω ακόμα καλύτερη. Οπα. Γιατί δεν βλέπω τίποτα, δεν βλέπω το άτομο. Ωραία. Αυτή τη βλακία που πετάγεται. Dead. Καλημέρα. Bye. Οπα. Πού να το βάλω, ρε φίλο αυτό. Το βάλω εδώ. Ότι αυτό το θέλω. Βάλουμε αυτό. Το σατσέστε έχω. Πάω να φύγω γιατί θα έρθει ο κύκλος. Ωραία, παίρνουμε την κάρτα. Παίρνω αυτό το μικρό το μίνι. Σαν μίνι που είναι. Ωραία, και πάω στο fight. Οπα. Λες να είναι εδώ μέσα? Δεν είναι εδώ. Πάμε πάρω το rift. Όπα, τους βλέπω. Εκεί είναι. Κάπου εδώ είναι, παιδί. Κλείεται εδώ. Μου χάθηκαν. Νάτος, εδώ είναι ο ένας. Έλα ρε μπρόδαρ. Παναγία μου. Έλα, μπράβο ρε. Πω, τον σκότωσα. Δεν τα θέλω όμως. Όπα, χωριό. Έλα. Σόφα. Έλα, τράβα λόμπι. Εδώ, άλλος εδώ. Κοίτα, άλλος παμέρις εδώ. Ρε μπρο, τι γίνεται αυτό? Τι pure PlayStation, ρε μπρο.
Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Πάμε μέχρι να πάρουμε win, πάμε. Όσα λεπτά κι αν είναι. Παναγία μου. Λοιπόν. Κολοσπαμέριδες ρε φίλε, αυτά τα μποτάκια ρε φίλε. Τέλος πάντων, πάμε άλλο μάτσο. Ωραία. Με εδώ. Πάρουμε αυτό το πλάκι. Νομίζω δεν έχω πολύ μπαταρία στο τηλεγυριστήριο, αλλά ναι, δεν ξέρω άμα με δείτε να μένω ακίνητος. Αυτό σημαίνει ότι άμα με δείτε να μένω ακίνητος, θα φωνάξω τη μάνα μου αναγκαστικά να μου φέρει ένα φορτιστή. Τέλος πάντων, ελπίζω να έχει αντέξει για να δω. Α, καλά, δεν αντέχει πολύ, αλλά θα δω. Στο ιερό Lazy Labs. Έλα ρε φίλε, γιατί μου έδωσε αυτό το Oni Mask? Δεν το θέλω. Δεν μου αρέσει. Δεν τα έχω καλά μαζί του. Όπα. Ναι, ντοπ. Άντε bye. Τα λέγαμε. Έχω το medallion που γίνομαι αόρατος. Ωραία. Έλα. Μπράβο. Πού θα μου φεύγει το πουλάκι μου? Όπα, καργαλέτσι. Έλα, ψόφα. Μπράβο. Έλα, ωραίος. Βάλουμε εδώ να κάνουμε ρε. Γιατί σε μένα ρε. Ωραία φίλε. Κουνήθηκε λίγο η κάμερα, δεν νομίζω. Να μην βλέπω. Αυτό με τα grenades. Τα grenades. Μισό λεπτό να στερεώσω την κάμερα. Ωραία. Τώρα ελπίζω να βλέπετε καλύτερα. Πάμε εδώ. Παίρνουμε αυτό. Ωραία. Φεύγουμε με grenade. Όπα ρε, η κάμερα. Ρε φίλε με την κάμερα. Παιδιά, sorry, αλλά το στερεώνω πάνω σε βιβλία κυριολεκτικά. Πώς τον είδα ρε. Όπα εσύ, κάτσε καλά. Σένα δεν θα βλέπα. Ρε πάνω που έκανα reloading. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Εντάξει, πλάκα μου. Ρε φίλε, πάμε άλλο ένα τελευταίο, αλλιώς τα λέγαμε. Κουράστηκα με αυτούς τους κολοσπαμέριδες. Στελώνω την κάμερα τώρα. Nope, δεν θα πέσω Lazy Labs. Ή τουλάχιστον εκεί που έπεσε. Που έβαλα. Πες. Εν τω μεταξύ, παιδιά, στο Blitz Royale, εν τω μεταξύ σκοτώνεις πάρα πολλά άτομα και μετά πάνε και σκοτώνουν, ξέρω εγώ. Έλα εδώ ρε. Είχε και αυτό στα... Πώς λέγονται αυτά ρε, δεν θυμάμαι. Gen Short Hage. Ναι, τέλος πάντων, δεν με νοιάζει, τα πετάω, δεν με αφορά.
Grenade. Αυτό δεν είναι grenade. Ρε φίλε, γιατί τα μπερδεύω τα bubbles με τα grenade. Δεν καταλάβω, ρε φίλε. Έλα, μποτάκι, έλα, πέθανε. Άντε. Τσεστάκια πολλά. Δεν τα θέλω τα bubbles. Πάνω τα chest. Εν τω μεταξύ μέχρι στιγμής έχουμε κάνει 2 kills. Α, είναι πιο πάνω. Α, ανεβαίνω έτσι. Ρε, μη μπαγκάρεις. Κοίτα εδώ. Άι. Ρε, με κοροϊδεύει. Όχι, έχω mauve sandalpam, δεν θέλω το... Ποιο ήταν, το Bladen. Αλλά ρε παιδιά, έχω ξέχασει να μιλάω. Τέλος πάντων, τα χρώματα βασικά, όχι να μιλάω. Α, μήπως είναι κάτω. Τι κάτω, λέω, δεν υπάρχει καν κάτω. Εδώ ήταν, α, καλά. Μαγιά τα μάτια. Οπα, ο κύκλο. Οπα, να πάρω τον drop. Καλά, 22. Οπα, το καλύτερο πράγμα. Οπα, φέρ' το μεντάλι, φέρ' το μεντάλι. Λοιπόν, δεν χρειάζομαι κάτι άλλο. Όπα, αυτό το χρειάζομαι. Αυτό άμα το πάρει άλλος πάει, τι είναι αυτός μου. Λοιπόν, 8 άτομα left. Είμαστε εδώ, σαν αμαξάκι είναι αυτό ρε φίλε. Πάω λίγο στο fight. Boom, boom. Ω, drum gun ρε. Είχε drum gun ό,τι πας. Πέθανε ένας. Ψόφα και εσύ, ψόφα, έλα. Πάλι γεννήθηκε αυτός. Τι φάση. Όπα. Ρε φίλε, πολύ καλό loot. Ναι, το toxic shotgun δεν το χρειαζόμαστε, αλλά... Μπρο, κοίτα loot. Οπα, one. Ναι ρε μαλάκες, 2v1. Πόρε φίλε. Πάμε άλλο ένα τελευταίο. Τελευταίο όμως. Ναι, πήρα win το μποτάκι. Παναγία μου. Γιατί αυτό σε μένα. Ναι. Τσακούλα εδώ. Ρε φίλε, πριν βρήκαμε drum gun, βρήκαμε sandal pump legendary, τώρα πέθανε. Δηλαδή, τέλος πάντων. Ελπίζω να πάρουμε win σε αυτό. Καλά, έχω ξεχάσει να μιλάω. Τέλος πάντων. Όχι, δεν πέφτω lazy labs. Γιατί βάζω lazy labs. Πέφτω σε αυτό εδώ το ερημωμένο σπιτάκι. Στο πω. Ο κατάνα. Κιγιά τσιν. Τέλος πάντων. Δεν ήταν αστείο. Λοιπόν. Ουιάχου.
Έλα. Μπράβο. Έλα, πέθανε. Όπα, κάτσε λίγο να πάω στο fight. No. Όπα. Δεν πεθαίνει. Όπα, Παναγίτσα μου. Έλα ρε, άμα τολμά. Όπα. Παιδιά, ήμουνα ένα XP ρε φίλε. Τέλος πάντων, άμα σας άρεσε το βίντεο, like και subscribe φυσικά. Και άμα το είδατε μέχρι το τέλος το βίντεο, γράψτε στα σχόλια το είδα όλο. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Bye!